25. 25. Στην πόλη. Στην πόλη. Θέλω να πάω στο σταθμό του τρένου. Θέλω να πάω στο σταθμό του τρένου. Θέλω να πάω στο αεροδρόμιο. Θέλω να πάω στο αεροδρόμιο. Θέλω να πάω στο κέντρο της πόλης. Θέλω να πάω στο κέντρο της πόλης. Πώς θα πάω στο σταθμό του τρένου? Πώς θα πάω στο σταθμό του τρένου? Πώς θα πάω στο αεροδρόμιο? Πώς θα πάω στο αεροδρόμιο? Πώς θα πάω στο κέντρο της πόλης? Πώς θα πάω στο κέντρο της πόλης? Χρειάζομαι ένα ταξί. Χρειάζομαι ένα ταξί. Χρειάζομαι έναν χάρτη της πόλης. Χρειάζομαι έναν χάρτη της πόλης. Χρειάζομαι ξενοδοχείο. Χρειάζομαι ξενοδοχείο. Θα ήθελα να νοικιάσω ένα αυτοκίνητο. Θα ήθελα να νοικιάσω ένα αυτοκίνητο. Ορίστε η πιστωτική μου κάρτα. Ορίστε η πιστωτική μου κάρτα. Ορίστε το δίπλωμά μου. Ορίστε το δίπλωμά μου. Τι μπορεί να δει κανείς στην πόλη? Τι μπορεί να δει κανείς στην πόλη? Πηγαίνετε στην παλιά πόλη. Πηγαίνετε στην παλιά πόλη. Κάντε μία περιήγηση στην πόλη. Κάντε μία περιήγηση στην πόλη. Πηγαίνετε στο λιμάνι. Πηγαίνετε στο λιμάνι. Κάντε μία περιήγηση στο λιμάνι. Κάντε μία περιήγηση στο λιμάνι. Ποια άλλα αξιοθέατα υπάρχουν? Ποια άλλα αξιοθέατα υπάρχουν? Παρακαλώ πηγαίνετε στο www.book2.de για τα